Κύριε Αδαμόπουλε, καλημέρα. Κάνουμε αυτή τη συνάντηση μετά από αυτόν τον επικό καυγά στο Facebook. Εντάξει, αστείευαμε, αλλά το ζήτημα είναι σοβαρό, γιατί τα χιόνια θα ξανάρθουν. Αυτό ήταν, φαντάζομαι, ένα πρώτο δείγμα που ζήσαμε αυτό το Σαββατοκύριακο. Ένα δύσκολο Σαββατοκύριακο. Βέβαια, θεωρώ ότι ανταποκριθήκαμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Τώρα, γι' αυτό που είπατε όσον αφορά τον καυγά, δεν είναι καυγάς. Δεν είναι καυγάς, ήταν τοποθετήσεις. Η άποψή μου είναι ότι πρέπει να υπάρχει συνεργασία μεταξύ των υπηρεσιών των δικών μας και των Δήμων, όπως και υπάρχει, όπως και υπήρχε τόσα χρόνια. Το περίεργο είναι γιατί διάλεξε αυτή τη στιγμή ο Δήμαρχος του Άργους να μας κάνει αυτή την επίθεση. Νομίζω ότι δεν ήταν καλή συνεννόηση, προφανώς, χωρίς να θέλω να δικαιολογήσω. Υπήρχε ένα πρόβλημα ότι ο Δήμος Άργους Οριστικού βοηθούσε στον αποχαιρονισμό και μερικών περιφερειακών δρόμων του δευτερεύοντος επαρχιακού δικτύου. Όπως είπα, αναφορικά με αυτό να σας διακόψω, ο κύριος Κεπαπτσόγλου υποστηρίζει βάση του ΦΕΚ που δείχνει τους πρωτεύοντες και, και το δευτερεύον επαρχιακό δίκτυο, τέλος πάντων, ότι για τους δρόμους στους οποίους αναφέρεται η ευθύνη είναι ξεκάθαρα στην αντιπεριφέρεια. Δικιά μας. Είχαμε συνεννοηθεί γι' αυτό. Είπαμε ότι εφόσον ο Δήμος δεν μπορεί να ανταποκριθεί, ευχαρίστως να βοηθήσουμε. Γι' αυτόν τον λόγο, και δεν ξέρω αν το ήξερε αυτό ο Δήμαρχος, κάναμε δύο διαγωνισμούς. Βγήκαν άγωνοι. Για κάποιους λόγους, μάλλον νομοθετικού περιεχομένου μέσα. Βγήκαν άγωνοι. Ελπίζουμε τώρα στη διαπραγμάτευση που θα χρειαστεί να κάνουμε να βρεθεί κάποιος να βοηθήσει στον αποχαιρονισμό αυτόν. Δεν μπορεί να γίνει απευθείας ανάθεση μετά από δύο άγωνους. Ναι, βεβαίως, αυτό λέμε. Ώστε να αντιμετωπιστεί. Περνάμε στη λύση της απευθείας ανάθεσης. Επειδή είναι μεγάλα τα ποσά, δεν είναι μέχρι 24.000 που εμείς μπορούμε να κάνουμε απευθείας ανάθεση, πρέπει να πάμε στη διαπραγμάτευση. Θα πρέπει να γίνει αυτή η διαπραγμάτευση, να βρούμε κάποιον ο οποίος θα μπορεί να αποχαιρονίζει για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και εκείνους, να αποχαιρονίζουμε και εκείνους τους δρόμους. Δεν έχουμε αντίρρηση να τους αποχαιρονίζουμε. Αλλά σε τέτοιες δύσκολες καιρικές συνθήκες θεωρώ ότι η συνεργασία μεταξύ των υπηρεσιών είναι το πρώτιστο. Η υπηρεσία η δικιά μας, το Δήμαρχο Στάσιο, είναι πάντα κάθε φορά σε συνεννόηση και με τις υπηρεσίες του Άργους και για τους συγκεκριμένους δρόμους. Αλληλοβοηθιόμασταν. Έτσι. Ναι, βέβαια, από την πλευρά του Δήμαρχος του Άργους το θέτει ως την υποχρέωση που έχει η περιφέρεια και που ουσιαστικά όχι φορτώνεται ακριβώς, αλλά πέρα από το δικό του δίκτυο, το εσωτερικό, στα χωριά, στο Άργος, τέλος πάντων, μέσα, μπαίνει και σε μια διαδικασία να καθαρίσει και κάποιους δρόμους που, όπως υποστηρίζει, βάσει του ΦΕΚ δεν είναι στην αρμοδιότητά του. Εκεί δηλαδή φαντάζομαι ότι εκεί εστιάζει όλη αυτή η διαμάχη, ας πούμε. Ακριβώς. Γι' αυτό είπα και πριν, τόσα χρόνια συνεργαζόμασταν. Είπαμε ότι θα βοηθήσουμε σε αυτήν την κατεύθυνση. Δεν κατέστη δυνατόν. Έπρεπε δηλαδή να γίνει όλη αυτή η βαβούρα, λέω. Γιατί, για προσωπική προβολή του Δημάρχου. Θεωρείτε, αυτό το είπατε και στην ανακοίνωση. Βεβαίως, και το λέω και το ξαναπώ. Δεν νοείται αυτό το πράγμα. Δηλαδή, για μένα το θεωρώ απαράδεκτο για την προσωπική μου προβολή να ρίξω τον Δήμαρχο ή οποιαδήποτε υπηρεσία και μάλιστα μια τέτοια χρονική στιγμή που οι υπηρεσίες ζορίζονται, ειλικρινά, με τις καιρικές συνθήκες που είχαμε το διήμερο αυτό. Δεν ξέρω πώς το σκέφτηκε. Ναι, και θεωρείτε, ας πω, ποιο είναι το, δηλαδή πρακτικά ποιο είναι το όφελος προεκλογικά από το να έρθει σε μια διαμάχη, ας πούμε, πέρα από το πρακτικό. Ας μην το συζητήσουμε τώρα, εντάξει, δεν πειράζει. Ωραία. Και ένα τελευταίο σημείο, πάλι βάσει της ανακοίνωσης,
Ο κύριος Κεπαψούλου υποστηρίζει ότι υπήρχε κατά την συνάντηση αυτή που λέτε ότι απαξίωσε ο αρμόδιος αντιδήμαρχος και υπεύθυνος για την πολιτική προστασία του Άργους. Βεβαίως. Ήταν ο υπεύθυνος πολιτικής προστασίας του Άργους και η υπεύθυνη και των υπολείπων δήμων, αλλά σε ένα τέτοιο κορυφαίο όργανο που έρχεται ο διοικητής της αστυνομίας, που έρχεται ο διοικητής του στρατού, που έρχεται ο διοικητής της πυροσβεστικής, που μετέχει ο ίδιος ο αντιπεριφερειάρχης, δεν θα έπρεπε να είναι οι ίδιοι δήμαρχοι? Γιατί στην αρχή ερχόντουσαν? Ναι, σας λέω. Έτσι θα λυθούν τα προβλήματα. Από την πλευρά της Καστοριάς και του Νεστορίου ήταν εδώ οι δήμαρχοι στη συγκεκριμένη σύσκεψη στην επίμαχη? Όχι, αλλά δεν διαμαρτυρήθηκαν. Ναι, βέβαια το αποτέλεσμα είναι που μετράει. Ακριβώς. Ωραία, μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.